Λοιπόν, βλέπουμε τώρα πως έχει δολώσει. Να έρθω λίγο κοντά, γιατί είναι βράδυ και δεν φαίνεται. Όλα αυτά τα αγίστρια είναι πολλά αγίστρια, είναι 7-8 αγίστρια. Λοιπόν, έτσι με το βεριδάκι κάτω. Έτσι, πετάμε. Πέτα, Γιάννη. Νυχτερινό είναι. Λοιπόν, να έρθω λίγο από κοντά. Έλα εσύ πιο κοντά μου. Ναι, ναι, έλα, προχώρα εσύ. Έχω τη θέση μου εδώ, ρε. Ναι, ναι, πέτα το καλάμι. Λοιπόν, πετάει τώρα. Πετάει γύρω στα 50 μέτρα μακριά απόσταση. Έχει 40 μέτρα βάθος. Τώρα εκεί που ψαρεύει. Δεν φαίνεται τώρα το καλάμι. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ τη μηχανή αφήνει, μπετονιά. Λοιπόν, τώρα άλλο είναι, εντάξει. Τώρα περιμένουν να φορτώσει. Τώρα περιμένει να ταϊστεί καλά να φορτώσει τα λίκα, ρε. Τα λίκα, βέβαια, βέβαια. Αυτό περιμένουμε. Ο άλλος από εκεί είναι, μάλλον είναι πρωτάρης. Και δεν ξέρουμε τώρα πόσα θα βγάλει. Άστε Λοιπόν, εκεί, εδώ σε μένα. Λοιπόν, εδώ σε μένα. Το καλάμι. Διευθύντης μέσα κάνει καλή δουλειά, δουλεύει. Φαίνεται πως κουνιέται το Δουλεύει καλάμι. καλά. Βλέπεις. Όπα. Ο άλλος έβγαλε 3 κομμάτια. Λοιπόν, εδώ, περίμενε. Εδώ. Ναι, ναι, βλέπεις. Υπέρκησε από μένα, σου λέω. Σε παρακαλώ. 3 μαζί, μπαλάδες, είναι μπαλάδες και ωραίοι μπαλάδες. Αλέξη. Ναι, λοιπόν, Λίγο προς τώρα. εδώ, φίλε μου. Σε παρακαλώ. Ναι, ναι, ωραία. Λοιπόν, τώρα Σε παρακαλώ, Αλέξη. φορτώνει το μηχάνημα, να δούμε πόσο θα βγάλει. Το φόρτωσαν. Λοιπόν, να δούμε. Πρόσεξε εσύ. Μην πιάσεις εμένα. Πειράζει, πώς δεν πειράζει. Πήγανε 2. Ναι. Το νιώθεις όταν κάνει τεκ. Η 4 ή 5 θα έχει απάνω. Δεν πειράζει. Μαζεύεις. Έλα στο νερό. Το νερό δεν φαίνεται τώρα εκεί κάτω. Φαίνεται, έτσι. Δεν φαίνεται, όχι. Καλά. Έλα, να το βγάλεις έξω. Λοιπόν, Όσο είναι κάτω τα 6. ψάρια, κοίτα. 1, 2, 3, 4, 5, 6 κομμάτια. Ένα γύστρι είναι άδειο. Δεν πρέπει να ήταν άδειο, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Λοιπόν, όλες είναι μπαλάδες. Και έχουμε γεμίσει τώρα εδώ μπαλάδες σε ένα κουβαδάκι. Είναι γύρω στα 15 κιλά. Άλλο το κουβά εδώ έχει σκουμπρί, κολλιό, γόπερ, καλαμάρια. Θα βγάζει ένα-ένα, Γιάννη. Να το άλλο. Θα βιάζει τώρα. Θα πάρω και λίγο το πρόσωπό μου, έτσι, θα φανώ και εγώ από εδώ. Λοιπόν, τώρα, φτάνει.